Λοιπόν, γεια σας παιδιά, είμαι ο Κώστας. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft με 3 φίλους μου, τον Βίρονα, τον Κυριάκο και τον Μάνο. Θα παίξουμε survival και απλά θα προσπαθήσουμε να κάνουμε μια πρόοδο. Το δεύτερο βίντεο αυτού του part θα ανέβει λογικά στο κανάλι του φίλου μου του Βίρονα και του Κυριάκου. Θα το έχω στην περιγραφή, οπότε τσεκάρετε το. Και θα το βάλω δυσκολία στο δύσκολο. Τώρα όλοι σας λένε γεια, δεν ξέρω αν το ακούτε επειδή μιλάμε από κλίση. Λοιπόν, να οργανώσουμε δουλειές. Εσείς οι 3 φτιάξτε το σπίτι και εγώ θα πάω για υλικά, εντάξει. Φαγητά και τέτοια. Λοιπόν, μία μικρή παύση και συνεχίζουμε σε λίγο. Πήρα λίγα ξύλα, τώρα μπήκαμε στην πίστα, οπότε εγώ θα πάω να μαζέψω ξύλο και οι φίλοι μου θα προσπαθήσουν να βρουν ένα καλό σημείο για να φτιάξουμε σπίτι. Ναι. Ωραία. Θα κάνουμε μία παύση για να πάρουμε λίγα υλικά και συνεχίσουμε σε λίγο. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε σκάψει για να πάρουμε λίγη πέτρα από εδώ, για να έχουμε μετά για εργαλεία, γιατί είμαστε και 4 άτομα, δεν μπορούμε να κάνει ο καθένας για την πάρτι του. Οπότε θα πάρουμε λίγη πέτρα και θα πάμε να πάρουμε φαΐ και να φτιάξουμε το σπίτι μας. Λοιπόν, παιδιά, εδώ έχουμε αρχίσει και έχουμε κάνει τα πρώτα μας εργαλεία. Θα κάνουμε 2 ορόφους στο σπίτι μας, θα είναι πολύ όμορφο. Και για να έχουμε χώρο για τσέστο και για αυτά. Και θα κάνει και... Αυτός είναι ο Κυριάκος. Και θα κάνει το σπίτι μας. Και εμείς θα μαζέψουμε υλικά και τέτοια. Λοιπόν, παιδιά, οι φίλοι μου έχουν πάρει βάρκες να πάνε να εξερευνήσουν. Και εγώ με τον Κυριάκο γενικά φτιάχνουμε το σπίτι. Φτιάχνουμε διάφορα. Και έχουμε φτιάξει και φωτιά. Αυτά. Και θα πάω να πάρω λίγο φάκι και συνεχίζουμε σε λίγο. Να πάμε. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε κάνει μια μικρή πρόοδο στο σπίτι μας. Και εδώ ο Βίρονας, ο φίλος μου, βάζει γυαλιά για να έχουμε και παράθυρα. Κάναμε τσέφτα, κάναμε φούρνους, κάναμε τα απαραίτητα και τώρα θα τελειώσουμε το σπίτι. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε αρχίσει και φτιάχνουμε εδώ το σπίτι μας. Θα πάει να δείτε. Ποιος έβαλε αυτές τις πόρτες εδώ? Έχουμε κάνει αυτό, κάνουμε το πάτωμα και ο φίλος μου πάει να πάρει φαΐ, ο Βίρονας, για να έχουμε και να φάμε. Τα λέμε μόλις τελειώσουμε το πάτωμα. Πάμε. Λοιπόν, παιδιά, έχει βραδιάσει. Έχουμε κάνει αρκετή πρόοδο στο σπίτι. Τελειώσαμε το πάτωμα. Έχουμε ψήσει και λίγο φαγητό. Έχουμε κάνει και 2 κρεβάτια. Βλέπετε πάνω κάτω τι έχουμε κάνει. Αύριο θα κάνουμε οροφή και θα τελειώσουμε. Οπότε τα λέμε. Λοιπόν, παιδιά, έχω ένα μικρό... Σκοτώστε το να πάρετε την άρμορ. Περιμένω. Το βάρισα. Ναι, μου την έδωσε. Λοιπόν, παιδιά, αυτό θέλω να σας πω. Εκτός από αυτή την armor, βρήκαμε και αυτήν από ζόμπι και ένα iron φτιάρι. Και αυτό έχει προστασία από φωτιά 3, είναι enchanting. Οπότε έχουμε και 2 chestplate. Και γενικά αυτό ήθελα να σας πω. Δεν έχει ξημερώσει ακόμα, όπως βλέπετε. Οπότε απλά σας το είπα για να σας δείξω αυτό που βρήκαμε. Θα λέμε σε λίγο. Άρχισε το βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, μας έχουν μπει αυτοί τώρα και πρέπει να τους σκοτώσουμε. Γιατί ο ένας έχει iron φτιάρι. Λοιπόν, σκότωσα αυτόν με το iron φτιάρι και δεν μου έδωσε απολύτως τίποτα. Αλλά είναι και ένας με πέτρινο σπαθί. Λοιπόν, σκότωσα και τον άλλον. Και αυτός με το πέτρινο μου έδωσε το σπαθί του. Ωραία, εντάξει. Αυτό ήθελα να σας δείξω. Τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, παιδιά, έχουμε φτιάξει ένα καλάμι. Επίσης πήραμε και ένα bow από έναν σκελετό. Και εγώ τώρα θα πάω για ψάρεμα. Οι άλλοι θα πάνε για mine, για πέτρα, δεν ξέρω τι θα κάνουν. Θα πάω να ψαρέψω και μόλις πιάσω κάτι θα σας πω. Λοιπόν, παιδιά, τόση ώρα ψαρεύω, δεν έχω πιάσει Χριστό. Έχω πιάσει μόνο αυτές τις 2 μαλακιούλες.
Και οι φίλοι μου πάνε για εξερεύνηση. Βρήκα τριενά, βρήκα τριενά, βρήκα τριενά. Δεν έχω βρει απολύτως τίποτα. Πάμε να σκοτώσουμε τον τριενά. Λοιπόν, παιδιά, ο Φύρωνας και ο Κυριάκος, οι φίλοι μου, πήγαν για εξερεύνηση στον ωκεανό και βρήκαν Ruin Portal και είχε μέσα Iron, Armors, Golden Apple, Obsidian, Gold καρπούζια και άλλα διάφορα καλά πράγματα. Οπότε τώρα θα έρθουν σπίτι και θα σας τα δείξω αναλυτικά. Λοιπόν, παιδιά, οι φίλοι μου πήγανε και εξερευνήσανε και βρήκαν όλα αυτά από ένα πλοίο και ένα Ruin Portal. Οπότε, και βρήκαμε και χάρτη του θησαυρού. Στο επόμενο part θα πάμε να βρούμε το θησαυρό, λοιπόν. Τώρα θα σας χαιρετήσουμε, γιατί κάπου εδώ θα κλείσουμε το βίντεο. Και θα κάνουμε το part 2 λογικά στο κανάλι τους. Οπότε, καλή συνέχεια και θα αφήσω και το κανάλι του στην περιγραφή. Γεια σας.